Σαν βάση είχαμε γύρω στους 10 χώρους. Τότε εκείνη την εποχή. Ήταν η Σερενίτσα, ήταν η Πατούρα, η Επιπυλωμάτων όπως τη λέγαμε, ήταν το Κότσαρι, ήταν η Λετσίνα, ήταν το Κότς, το Σερενίτσα, το Τικ το διπλό, το διπλωμονών, ήταν το Εμπροβής, ήταν το Ομάλ, το Καρσλίδικο και το Τραβελιντέικο. Λοιπόν, ένας κύκλος γύρω στους 10 χορούς που παρουσιάζονται, το ήξερα. Και αργότερα, όταν εγώ ανέλαβα πλέον και προχώρησα λίγο, άρχισα να κάνω έρευνα. Εκείνη την εποχή γύρισα όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Είχα γνωρίσει έναν ο Γιάννης από τους Ευζώνους, Μπαρβαγιάννης ο Ζήδης, Μπαρβαγιάννης, ο οποίος έπαιζε και λίγο λύρα. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, με έδωσε πάρα πολλά κομμάτια. Αυτά τα περισσότερα κομμάτια που έχω και δεν τα ξέρουν ακόμα κανένας. Και να μεταζητήσει δεν θα στα δώσω. Γιατί, όχι γιατί δεν έχω αυτό, γιατί τέλος πάντων και εγώ θέλω να ετοιμάσω κι εγώ κάτι, να αφήσω μια παρακαταθήκη. Γιατί αυτά τα κομμάτια, όταν κάθισα και τα παραλύγησα με την χωριανή μου, την Ευγενή τη Ζευγαροπούλου. Η Ευγενία η Ζευγαροπούλου είναι αυτή που άφησε τη μεγαλύτερη παρακαταθήκη μουσικής στον Στάθη Σταθιάδη. Από τραγούδια και από μουσική. Και όταν κάθισα και παραλύγησα και με την εγγονή της συζήτησα ορισμένα πράγματα, τότε μου είπε, ξέρω, υπάρχουν λέει κάποια πράγματα τα οποία πράγματι εμείς τα είχαμε τότε. Τα ήξεραμε και εμείς, τα ήξερε και η γιαγιά μου και τα κάναμε. Όπως τα κανιέλια που λένε, τα χορεύαν και αυτοί. Καρσλίδικο χώρος, έτσι. Δεν έχει καρσλίδικο, πρόσεχε να δεις. Τα κανιέλια, καρσλίδικα είναι κάποια κομμάτια που από την ονομασία φαίνεται ότι είναι παρμένα από κάπου. Όπως είναι αυτό που λέμε εμείς το ελματσούκ. Το οποίο στα ρώσικα σημαίνει μήλο. Κατάλαβα. Εδώ το τάμζαρα δεν έχει να κάνει με το τέτοιο. Αν το δεις έτσι σαν λέξη, λεκτικά τάμζαρα, πρέπει να είναι σε κάποια περιοχή που να έχει να κάνει με κάποιο όμορφο άλλο έθνος. Γιατί όπως το Διαματάν, κατάλαβα. Η Τάμζαρα είναι πόλη, στη Γράζα, στην Κόπο. Ναι, στην Κόπο. Αυτό ακριβώς θέλω να σου πω. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με το αυτό. Αυτά τα στοιχεία τα πήρα εγώ από Καρσλίδες. Αλλά αυτοί μεταφέρανε αυτούσιο τον πολιτισμό τους και τον κράτησαν εκεί. Αυτά που λες κύριε Ξενοφό, μπορείς να τα χορεύεις, θα θυμάσαι. Βεβαίως. Ναι. Αυτά που είπες, μπορείς να τα δείξεις. Εδώ παίρνουν τι, για ποιο λόγο. Ας πούμε το Γιαματάν που λες. Βεβαίως. Ναι. Να βγάλω την κάμερα και να σου τραβάω λίγο γιατί δεν θα πάρει τα πόδια σου. Θα έλεγα το άλλο. Και μπορώ να την πάρω την κασέτα. Ναι. Να σου τη δει, να βάλουμε και τη μουσική. Και να δεις και πώς ακριβώς είναι πάνω στη μουσική για να το κατατάξεις με τη μουσική. Εντάξει. Αλλά να σου δείξω τώρα το Γιαματάν. Πρόσεχε. Το Γιαματάν συνήθως χορεύεται αυτό το πράγμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Σαν το σαψό που χορεύουμε τώρα. Σαν το σαψό που χορεύουν και μπορούν να το χορεύουν και άλλοι. Και με τα χέρια πάνω ή μόνο κάτω. Όχι. Αυτό ήταν το κάτω και μετά όταν γινόταν αυτό το πράγμα.